Θα παρουσιάσουμε το προϊόν BS468 κάθετος Keypad. Αυτό είναι ένα set το οποίο περιλαμβάνει έναν πίνακα BS468 και το πληκτρολόγιο BS466. Στη συσκευασία περιλαμβάνεται ο πίνακας BS468, το εγχειρίδιο χρήσεως, τα υλικά στήριξης του πίνακα, ανταλλακτικές αντιστάσεις καθώς και ανταλλακτική ασφάλεια, το πληκτρολόγιο BS466 καθώς και τα υλικά στήριξής του. Επίσης παρέχεται το software του πίνακα καθώς και το καλώδιο σύνδεσης με ηλεκτρονικό υπολογιστή. Η συσκευή BS466 είναι ένα πληκτρολόγιο το οποίο συνδέεται στον πίνακα BS468 της Olympia Electronics. Αποτελείται από την οθόνη υγρού κρυστάλλου, από τα 4 ενδεικτικά LED, εδώ είναι όταν έχει το σύστημα σφάλμα, εδώ το ενδεικτικό μας δείχνει ότι το σύστημα είναι πλήρως οπλισμένο, εδώ αυτό το ενδεικτικό μας δείχνει ότι το σύστημα είναι μερικώς οπλισμένο και εδώ μας δείχνει όταν υπάρχει συνδεδεμένη τροφοδοσία και μπαταρία. Επίσης υπάρχει μία είσοδο USB στην οποία συνδέεται το καλώδιο για προγραμματισμό της συσκευής μέσω ηλεκτρονικού υπολογιστή καθώς και τα πλήκτρα χειρισμού. Για τον προγραμματισμό της συσκευής μέσω ηλεκτρονικού υπολογιστή και για τις λειτουργίες του πληκτρολογίου θα αναφερθείτε στις οδηγίες χρήσεως του BS468. Για την τοποθέτηση της συσκευής θα πρέπει αρχικά να αφαιρέσουμε την βίδα στήριξης σε αυτό το σημείο. Αφού αφαιρεθεί η βίδα στήριξης, σηκώνουμε τη συσκευή ώστε να αποσπαστεί από την βάση στήριξης και τοποθετούμε τη βάση στήριξης στην επιθυμητή επιφάνεια. Για τη σωστή τοποθέτηση της συσκευής χρησιμοποιήστε το παρεχόμενο εφάδι και κατά τη συνέχεια μπορείτε να τοποθετήσετε τα υλικά στήριξης σε αυτήν και αυτήν τη θέση. Για την σύνδεση του πληκτρολογίου στον πίνακα BS468 αναφερθείτε στις οδηγίες χρήσης του πίνακα. Μετά την τοποθέτηση της πλαστικής βάσης, τοποθετούμε το πληκτρολόγιο και το πιέζουμε ώστε να κλείσει. Επανατοποθετούμε την βίδα στήριξης σε αυτό το σημείο και συνεχίζουμε με τη λειτουργία του προγραμματισμού. Ο BS468 είναι πίνακας αντικλειπτικού συναγερμού 8 ζωνών και μπορεί να επεκταθεί μέχρι τις 24 ζώνες. Για το χειρισμό του απαιτεί την ύπαρξη τουλάχιστον ενός πληκτρολογίου BS466 ή BS463. Στον πίνακα μπορούν να συνδεθούν μέχρι 8 πληκτρολόγια. Κάθε πληκτρολόγιο έχει μία επιπλέον ζώνη για σύνδεση μαγνητικών επαφών στις ζώνες 17 με 24. Στην κεντρική πλακέτα του πίνακα υπάρχει υποδοχή για την τοποθέτηση κάρτας δέκτη τηλεχειρισμού BS423. Υπάρχει επίσης υποδοχή για κάρτα αυτόματου τηλεφωνητή. Στην υποδοχή αυτή μπορεί να τοποθετηθεί κατά επιλογή το BS465 που είναι ενσύρματος PSTN τηλεφωνητής ή το BS464 που είναι GSM τηλεφωνητής μέσω των οποίων μπορεί να γίνει έλεγχος και χειρισμός του πίνακα. Τέλος, μπορεί να προσαρμοστεί μαγνητική επαφή χαμηλού προφίλ, το BS449W Tamber για την προστασία από την παραβίαση του πίνακα. Ο προγραμματισμός μπορεί να γίνει από το πληκτρολόγιο BS466 ή με την χρήση USB καλωδίου από έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή μέσω ειδικού software που παρέχεται στη συσκευασία. Ο πίνακας διαθέτει 8 μέχρι 24 ζώνες όπου μπορούμε να συνδέσουμε 5 ανιχνευτές κίνησης, ραντάρ, αναζώνη και άπειρες μαγνητικές επαφές BS429. Οποιαδήποτε ζώνη μπορεί να ρυθμιστεί σαν 24ωρη ζώνη προστασίας. 3 ανεξάρτητα ελεύθερες προγραμματιζόμενες έξοδοι τάσης. Μία ελεύθερα προγραμματιζόμενη έξοδος ρελέ, μία έξοδο για σύνδεση με αυτόνομη εξωτερική σιρήνα, όπως η σιρήνα BS413, μία έξοδο για σύνδεση με απλή σιρήνα BS441, επαφές για την εγκατάσταση δέκτη τηλεχειρισμού BS424, υποδοχή για τη σύνδεση έως και 8 πληκτρολογίων BS466 ή BS463, συσκευή για σύνδεση κρουστικών επαφών, δυνατότητα σύνδεσης αυτόματου τηλεφωνητή PSTN ή GSM για απομακρυσμένο έλεγχο και χειρισμό, δυνατότητα έξυπνου σπιτιού όπως χειρισμό φώτων
θέρμανσης κτλ. Καταγραφή 250 τελευταίων γεγονότων, καταχώρηση έως 50 διαφορετικών χρηστών. Υπάρχουν επίσης 3 διαφορετικοί τομείς A, B, C, που ο καθένας λειτουργεί ξεχωριστά, με άμεσο οπλισμό από ένα πλήκτρο. Λειτουργία περιμετρικού οπλισμού και πλήρους οπλισμού. Το BS466, το πληκτρολόγιο, με LCD οθόνη γραφικών, με εύκολο χειρισμό και ελληνικό μενού. Για την τοποθέτηση του πίνακα θα πρέπει να αφαιρέσουμε την πλαστική πρόσωψη, αφαιρώντας τις 3 βίδες στήριξης. Αφού αφαιρέσουμε την πλαστική πρόσωψη, στηρίζουμε την πλαστική βάση σε αυτά τα 3 σημεία με τα υλικά τοποθέτησης. Στη συνέχεια θα πρέπει να τοποθετήσουμε την μπαταρία, η οποία δεν παρέχεται, θα πρέπει να την παραγγείλετε ξεχωριστά. Θα πρέπει να συνδεθούν οι πόλοι της μπαταρίας, το κόκκινο καλώδιο στο συν και το μαύρο καλώδιο στο πλην. Θα πρέπει μετά να συνδέσετε τα καλώδια για τις εξωτερικές συσκευές, χρησιμοποιώντας τις εισόδους στην πλαστική βάση. Συνδέουμε τα καλώδια τροφοδοσίας της τάσης σε αυτήν την κλέμμα. Αυτές οι κλέμμες χρησιμοποιούνται για τη σύνδεση ζωνών από 1 έως 8. Αυτές είναι κλέμμες σύνδεσης πληκτρολογίου και γενικών εξόδων του πίνακα. Εδώ γίνεται η σύνδεση για την τοποθέτηση της κάρτας τηλεχειρισμού του δέκτη RF. Εδώ είναι η θέση για την τοποθέτηση της κάρτας του αυτόματου τηλεφωνητή. Επίσης, σε αυτόν τον χώρο και μέσω αυτού του κονέκτορα μπορεί να τοποθετηθεί το BS469 που είναι κάρτα επέκτασης 8 ζωνών. Με τον τρόπο σύνδεσης και τοποθέτησης των εξωτερικών συσκευών αναφερθείτε στις οδηγίες χρήσεως. Αφού ολοκληρωθούν οι ηλεκτρικές συνδέσεις, επανατοποθετήστε το πρόστιο κάλυμα και σφίξτε τις 3 βίδες στήριξης. Οι συσκευές που συνεργάζονται με τον πίνακα BS468 της Olympia Electronics είναι το πληκτρολόγιο χωρίς οθόνη BS463, η αυτόνομη φαροσιρήνα με μπαταρία Α989, το BS413. Το BS465 είναι κάρτα τηλεφωνητή PSTN, το BS464 είναι κάρτα τηλεφωνητή GSM, το BS469 που είναι κάρτα επέκτασης 8 ζωνών, το BS413 DM που είναι εξωτερικό κέλυφος φαροσιρήνας BS413 για πίνακα συναγερμού, το BS466 που είναι πληκτρολόγιο με LCD οθόνη γραφικών, το BS449 W Tamper που είναι μαγνητική επαφή χαμηλού προφίλ, το BS441 που είναι ηλεκτρονική σύρνα συναγερμού για εσωτερικούς χώρους. Αυτή ήταν η παρουσίαση του set BS468 Keypad της Olympia Electronics.